χθες στη συγκέντρωση διαμαρτυρίας με αφορμή την ψήφιση του νέου νομοσχεδίου, έκανα μια κουβέντα εκεί με εσάς εδώ, με διάφορους συναδέλφους που ήταν παρόντες στην συγκέντρωση και μου έκανε το εξής εξαιρετική εντύπωση. Επειδή εγώ προέρχομαι από χώρο πρώην κρατικό, από ΔΕΚΟ, είμαι εργαζόμενος στον ΟΤΕ, που έχει ιδιωτικοποιηθεί, μου έκανε εξαιρετική εντύπωση τον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται το προσωπικό και η διοίκηση της πυροσβεστικής, το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, αλλά και οι συνδικαλιστικές ηγεσίες εκεί που έρχεται της Ομοσπονδίας. Κατάλαβα ότι πολλές από τις τακτικές διάσπασης διαχωρισμού των εργαζομένων είναι κοινές. Δηλαδή, ζητήματα που αντιμετωπίζαμε εμείς στο συνδικαλιστικό κίνημα του ΟΤΕ πριν 4, 5, 6 και 7 χρόνια, την περίοδο δηλαδή που σταδιακά ιδιωτικοποιούνταν ο ΟΤΕ και συνολικά το αγαθό της επικοινωνίας, βλέπω να ακολουθούν την ίδια τακτική και οι συνδικαλιστικές ηγεσίες εκεί στο χώρο της πυροσβεστικής. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι και η χθεσινή πρωτοβουλία ήταν πάρα πολύ σημαντική, νομίζουμε ότι ήταν πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι μια κίνηση που προσπάθησε να κινητοποιήσει τους ίδιους τους εργαζόμενους από τα κάτω, δηλαδή απευθύνθηκε στους πυροσβέστες, σε όλους τους εργαζόμενους στο πυροσβεστικό σώμα και στα πρωτοβάθμια σωματεία τους, αν θέλετε ξεπερνώντας αυτές τις συμβασμένες κυβερνητικές ουσιαστικά πλειοψηφίες στην Ομοσπονδία, και νομίζουμε εμείς βάρος ρίχνουμε συνολικά για τον Έλληνα εργαζόμενο, είτε είναι στον ιδιωτικό είτε είναι στο δημόσιο τομέα, την ανασύνταξη του κινήματος. Και η ανασύνταξη του κινήματος που είναι απαραίτητη και επίγουσα αυτή την περίοδο μπορεί να γίνει μόνο με τέτοια μορφή, με τη συμμετοχή δηλαδή των ίδιων των εργαζομένων από τα κάτω, με τέτοιες πρωτοβουλίες, με αποφάσεις συνελεύσεων και τη συμμετοχή των ίδιων σε όποιες κινήσεις γίνονται διαμαρτυρίας. Νομίζουμε ότι την συγκεκριμένη χρονική περίοδο και παλιότερα αλλά και τώρα, με αφορμή την κρίση, ουσιαστικά έρχονται κυβερνήσεις να εφαρμόσουν όλο το αντεργατικό εκείνο νομικό οπλοστάσιο που έχει συναποφασιστεί όλα τα προηγούμενα χρόνια και την περίοδο ανάπτυξης και την περίοδο της κρίσης, τώρα μέσα στην περίοδο της κρίσης, να επιταχύνουν την εφαρμογή αυτών των μέτρων που έχουν συναποφασιστεί, και μέρος αυτών των μέτρων ουσιαστικά έρχεται και με αυτό το καινούργιο νομοσχέδιο το οποίο συζητιέται από χθες και θα ψηφιστεί σήμερα στη Βουλή, και νομίζουμε ότι απέναντι σε αυτό οι εργαζόμενοι δεν μπορούν, όπως υπάρχουν άλλες φορές που ακούγονται ότι οι εργαζόμενοι διαχωρίζονται σε δεξιοί και αριστεροί και πρέπει να φτιάξουμε αριστερά σωματεία κτλ. Είναι λάθος αυτό κατά την άποψή μας. Οι εργαζόμενοι πρέπει να είναι ενωμένοι στη βάση των ταξικών συμφερόντων τους, των ενίων ταξικών συμφερόντων τους, και η διαχωριστική γραμμή που έθεσε πρώτο το παραγωγικό αγωνιστικό μέτωπο στο κίνημα συνολικά είναι εάν οι οργανώσεις των εργαζομένων έχουν αυτή την ταξική γραμμή, εάν δηλαδή βάζουν διαχωριστική γραμμή ή με τα μονοπόλια ή με το λαό. Είναι φανερό ότι η πλειοψηφία αυτή τη στιγμή στην Ομοσπονδία σας ακολουθεί αυτή που εμείς παλιότερα λέγαμε κυβερνητική τακτική, προκειμένου να εξυπηρετήσει εμέσως ή αμέσως την κάθε φορά πολιτική που θέλει να εφαρμόσει η κυβέρνηση, και νομίζουμε ότι και με την επιτυχία των σημερινών εργασιών σας, που την ευχόμαστε ολόψυχα, θα μπορέσετε να κάνετε ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση της υπεράσπισης των κοινών ταξικών συμφερόντων που έχουν και όλοι οι εργαζόμενοι στο πυροσβεστικό σώμα. Ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε στη σημερινή σύσκεψη.